Ήταν πολύ συγκινητικό ένα mail που έλαβα από μια φίλη που μου λέει: Δημήτρη, έχω ένα παιδί, αλλά αισθάνομαι ότι θα μείνει μόνο του. Αν δεν κάνω δεύτερο, δεν μπορώ να κάνω δεύτερο, γιατί γενικά αισθάνομαι πάρα πολύ κουρασμένη. Αλλά έχω αυτές τις τύψεις και τον κόσμο γύρω που μου λέει αυτά που μου λέει. Κάνουμε παιδιά από συνήθεια, ξέρετε, χωρίς να μπορούμε να εξετάζουμε αν μπορούμε να κάνουμε παιδιά. Γιατί ένα παιδί είναι ένα πολύ απαιτητικό πράγμα. Και αν μείνουμε στην ψυχρή λογική του τάχα θρησκευτικού πατριωτισμού, αυξάνεται και πληθύνεστε, έχουμε κάνει τραγικά λάθη. Γιατί ένα παιδί στη σύγχρονη ζωή είναι ένα πολύ απαιτητικό πράγμα. Και ένα παιδί δεν μένει μόνο του επειδή δεν έχει αδερφό. Ένα παιδί μένει μόνο του επειδή δεν έχει οικογένεια. Το παιδί μπορεί να έχει κοινωνικές συναστροφές έξω, με τα σχολεία του, με τους φίλους του, με οτιδήποτε. Θέλει μέσα να έχει μια υγιή κατάσταση ασφάλειας, φροντίδας, αγάπης. Και τι το λέω όλο αυτό, διότι αν ζωρίσω τον εαυτό μου, γιατί ξέρω ότι δεν μπορώ, λόγω της ηλικίας μου, λόγω της διάθεσής μου, λόγω της ενέργειάς μου, δεν μπορώ να σηκώσω το βάρος ενός άλλου ενός παιδιού που στην ουσία γίνεται χαμός, γιατί πλέον τα δύο πιτσιρίκια μαζί γίνεται η σφαγή του αιώνα. Τσακώνονται, γενικά είναι απαιτήσεις. Τότε αυτό που κάνω είναι εν ονόματι το τι μου λέει η κοινωνία, η οικογένειά μου και οι φίλοι μου, πρέπει να έχεις τουλάχιστον δύο παιδιά, γιατί οι άλλοι μένουν μόνα τους. Καταπατάω την δικιά μου ενέργεια και αίσθηση και άρα δεν μπορώ να είμαι σωστός γονιός. Αυτό είναι το θέμα. Δεν είναι να αποφασίσει κανείς αν θα κάνει δύο ή τρία παιδιά. Κάντε όσα θέλετε. Δεν είναι ζητούμενο αυτό. Ζητούμενο είναι μπορείτε. Διότι τελικά εν ονόματι της συνήθειας ή εν ονόματι μιας ψεύτικης ιστορίας, α, το παιδί μου θα μείνει μόνο. Και χαμογελάω, διότι έγραψε μετά ίδια. Και έτσι λέω, μα καλά, πού έχεις δει εσύ ότι όλα τα αδέρφια είναι αγαπημένα μεταξύ τους. Και μου λέει, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που το λες, γιατί και εγώ με την αδερφή μου δεν έχουμε καλές σχέσεις. Μα εννοείται ότι πλειοψηφικά δεν υπάρχουν αληθινές. Ούτε καν καλές σχέσεις με τα αδέλφια. Πλειοψηφικά. Γιατί μια σχέση θέλει δουλειά και από τους δύο. Σίγουρα υπάρχουν οικογένειες και μάλιστα είχατε γράψει ορισμένοι πολύ μετρημένοι στα δάχτυλα ότι είμαστε 8 αδέλφια αγαπημένα. Καμία αντίρρηση, έτυχε είναι η απάντηση. Διότι οι σχέσεις των ανθρώπων γενικά είναι προβληματικές. Είναι προβληματικές γιατί δεν κάνουμε δουλειά με τον εαυτό μας. Το ότι κοτσάρα από πάνω μια ταμπέλα που λέγεται αδελφός μου, αδελφή μου, μάνα μου, πατέρας, δεν λέει απολύτως τίποτα. Και αυτό είναι το ψέμα που ζούμε στην ελληνική κοινωνία. Γιατί δεν θέλουμε να δούμε το δράμα. Αν λαμβάνετε τα email που λαμβάνουμε εμείς την Τάνα καθημερινά, θα ξέρετε τι πάμε μιλάω. Και άρα δεν είναι θέμα ότι ξέρετε, θα είμαστε αγαπημένοι και το παιδί θα έχει έναν αδελφό που θα του συμπαρασταθεί. Γιατί θα θυμίσω πάλι την δικηγόρο που εμφανίστηκε και έγραψε πολύ ωραίο σχόλιο στο Facebook ότι στο πινάκιο των δικαστηρίων η πλειοψηφία είναι οικογενειακές υποθέσεις μεταξύ αδελφών, πατεράδων, μανάδων για κληρονομικά. Είναι η πλειοψηφία των δικαστηρίων. Το τι γίνεται δηλαδή μέσα στην ελληνική οικογένεια είναι σφαγή. Δεν λέει κάποιος ότι είναι όλες οι οικογένειες έτσι ή όχι, μην κάνετε παιδιά. Λέει ότι πρέπει να βλέπουμε τα πράγματα για άλλη μια φορά στην ουσία των πραγμάτων. Και άρα, όταν θυμάμαι έναν φίλο γνωστό που είχαμε στο Ισραήλ που ήθελε να κάνει το τρίτο παιδί, γιατί στο Ισραήλ το τρία είναι μήνυμο που μπορεί να έχεις, ως κοινωνική πεποίθηση, ως επιταγή. Του είπαμε, με συγχωρείς πάρα πολύ, δεν έχεις την οικονομική δυνατότητα να μεγαλώσεις τα δύο. Πώς είναι δυνατόν να ζητάς ένα τρίτο παιδί από τη γυναίκα σου? Δηλαδή αυτό με την απλή πρακτική, ξέρετε, είναι κάτι το οποίο πρέπει να το λάβεις πολύ σοβαρά. Διότι το παιδί σήμερα, αλλά και παλιά, αλλά ειδικά σήμερα, οι συνθήκες διαβίωσης είναι πάρα πολύ δύσκολες και γι' αυτό και αναγκάζονται και οι δύο γονείς και δουλεύουν. Για να έρθουμε πάλι στις βλακώδεις Πίτερσον και οτιδήποτε άλλο λογικές, ότι οι άντρες και οι γυναίκες διαφορετικά. Δεν είναι διαφορετικά. Είναι και οι δύο έξω. Και άρα μένει πίσω ένα παιδί το οποίο μεγαλώνει στον αυτόματο. Και αν υπάρχει παππούς και γιαγιά, που δεν είναι υποχρεωμένοι οι παππούς και γιαγιά, ξέρετε, να σας μεγαλώσουν το παιδί σας. Άλλο μεγάλο σφάλμα για τους παππούδες και τις γιαγιάδες που κάνετε κάτι το οποίο στην ουσία δεν θέλετε. Είμαστε λοιπόν όλοι σε ένα ψέμα και παίζουμε ρόλους. Του πατέρα, τη μάνα, τα αδέρφια μεταξύ μας, οι παππούδες και τα πεθερικά μας, που όλα είναι πολύ φανειακά. Και ξαναγυρνάμε πάλι στην ουσία. Μπορεί κάποιος να μεγαλώσει ένα παιδί? Γιατί δεν είναι η αγάπη. Ακόμα και η σχέση δεν είναι η αγάπη. Γιατί η αγάπη είναι φιλία, είναι υποχρεώσεις και είναι και ευθύνες. Και αν δεν υπάρχει το οικονομικό υπόβαθρο, δεν μπορώ να μεγαλώσω ένα παιδί. Αν δεν υπάρχει το ψυχικό, ενεργειακό υπόβαθρο, δηλαδή να αντέχω να κάνω ένα δεύτερο παιδί ή ένα τρίτο.
πάλι κάνω μεγασφάλμα. Διότι έχω γράψει, και αυτή είναι η ουσία, γράφει ο νους ή μου προβάλλει ο νους πάλι μια ιστορία που μου ενθαρρύνει ή μου δημιουργεί τύψεις. Ε? Πρέπει να κάνεις το παιδί, γιατί το παιδί θα μείνει μόνο του. Και η ίδια μου λοιπόν μου είπε ότι. Α, το είπα και πριν, ότι την αδερφή μου δεν έχω καλές σχέσεις. Και σου λέω, μα απαντάς μόνη σου. Δηλαδή οι σχέσεις αναπτύσσονται. Και πλειοψηφικά, όταν φτάσεις στην ηλικία 45 και 50, πλειοψηφικά νομίζω ότι οι πραγματικές οικογένειες είναι έξω από τις παραδοσιακές οικογένειες που μεγαλώσαμε ή τις βιολογικές οικογένειες. Γιατί η οικογένεια είναι μια σχέση η οποία συμπαραστέκεται, ενθαρρύνει, αναγνωρίζει αυτό που είναι, δεν διεκδικεί κάτι, δεν επιβάλλει κάτι. Αυτή είναι η οικογένεια. Μπορεί να έχετε την τύχη να είναι όντως κάποιος που τον αποκαλείται πατέρα ή μητέρα, που στην ουσία είναι ένας άνθρωπος που έχετε μια ουσιαστική σχέση. Γιατί δεν είναι μόνο το ανάποδο ότι το να λέει κάποιος ότι δεν λέει τίποτα, είναι ότι αν εξετάσουμε την ουσία των σχέσεων, νιώθω κάτι για έναν άνθρωπο, όχι επειδή είναι πατέρας μου ή μάνα μου, νιώθω γιατί με έχει στηρίξει, με έχει αγαπήσει, με έχει φροντίσει, με έχει καθοδηγήσει. Και μπορεί να έχει ταμπέλα από πάνω, πατέρας, παπάς, υδραυλικός, δεν έχει σημασία τι. Και αυτό θέλει μια εσωτερική διεργασία. Άρα η οικογένεια αυτή καθεαυτή, ξαναλέω, ότι πολλές φορές είναι κάτι το οποίο είναι έξω από τη βιολογική μας οικογένεια. Γιατί είναι αυτοί που λένε, είναι φίλοι, έτσι, που συμπαραστέκονται. Είναι πολύ βασική αρχή η συμπαράσταση στην όποια σχέση. Οπότε προς Θεού, μην ακολουθείτε εντολές επειδή η μαμά σας θέλει να της κάνετε και ένα άλλο εγγονάκι γιατί δεν ξέρει πώς να περάσει την ώρα της. Δεν κάνουμε παιδιά για να περνάνε οι παππούδες και οι γιάδες την ώρα τους ή να βρουν τον σκοπό της ζωής τους. Δεν είναι αυτή η όλη ιστορία. Και ότι τη γνωρίζω ότι έχουμε υπογενετικότητα, δεν βγάζουμε την αστεία καμπάνια που είχα δει πριν 2-3 χρόνια με τύψεις κατά των γυναικών ότι είσαι 40 σου, ενώ κάνεις καριέρα, θα έχεις τύψεις που δεν έχεις κάνει παιδί. Δεν είναι έτσι απλά τα πράγματα. Η ζωή έχει αλλάξει πάρα πολύ. Το αυξάνεται και πληθύνεστε είναι μια βλακώδη εντολή. Είχε τις λόγους τους τότε, γιατί κάνανε πολέμους και σφαγιαζόταν όλοι οι άνθρωποι με τους ιερούς πολέμους και τους θρησκευτικούς πολέμους. Και μετά η ίδια θρησκεία έλεγε: παρόλο που σφάζουμε και σφαγιαζόμαστε, να κάνετε πολλά παιδιά για να επιβιώσουμε σαν έθνος. Μην ισχύει αυτό πλέον, ξέρετε. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα για να μπορέσει κάποιος να μεγαλώσει ένα παιδί. Ούτε μπορούμε να επιβάλλουμε τον παραδοσιακό πατραχικό τρόπο ζωής. Πάνω αυτά, όσο και να κοπανιέται ο καθένας τώρα και να έχουμε όλη αυτή την έξαση πάλι αυτή τη. Του πατριοφασισμού θρησκευτικού πράγματος, θα είναι θέμα χρόνου πάλι. Ότι όσο και να κοπανιέται κανείς, δεν υπάρχει περίπτωση να γυρίσουμε πάλι πίσω σε αυτό το σκοτάδι της θρησκείας. Και οι γυναίκες, παιδιά, και στην κουζίνα και στο σπίτι, και οι άντρες έξω και καλά να πολεμάνε και να κάνουν ό,τι γουστάρουν. Όπως και να έχει όμως, το θέμα του παιδιού είναι μια πολύ σοβαρή συζήτηση που επαναλαμβάνω, έχει πρόβλημα η σχέση όταν θεωρεί το ζευγάρι ότι πάνω απ' όλα είναι το παιδί. Έχετε σοβαρό πρόβλημα στη σχέση. Γιατί ξαναλέω για άλλη μια φορά ότι πάνω απ' όλα είναι η σχέση. Κάνουμε επειδή δεν κάνουμε επειδή υποτίθεται είμαστε καλά μεταξύ μας για αυτό που είμαστε. Αν έχει κάποιος κάνει αυτοσκοπό το παιδί, οτιδήποτε έχετε κάνει αυτοσκοπό, είσαστε σε πάρα πολύ λάθος δρόμο. Οπότε ζυγίστε τα πράγματα και δείτε τι μπορείτε να σηκώσετε. Γιατί ξέρετε πολύ καλά όσοι έχετε παιδί ότι είναι πολύ μεγάλη υποχρέωση. Και τα παιδί σε φέρνει στα όρια σου, γιατί είναι αυτό που είναι. Είναι πάρα πολύ απλό. 10 κατά παιδιά. Δεν είναι όμως το παρκάρο το παιδί, έτσι. Και ξαναλέω πάλι για την ελληνική οικογένεια, επειδή ξέρω αρκετό κόσμο, δεν είναι υποχρέωση της μητέρας σας να μεγαλώσει το παιδί σας. Η γιαγιά κοινός, ο παππούς. Δεν είναι υποχρέωση τους. Δηλαδή, αν κάνετε τα παιδί γιατί υπολογίζετε σε αυτούς χωρίς να τους ρωτάτε, πάλι κάνετε μεγάλο λάθος. Οπότε δείτε την ουσία των πραγμάτων. Δεν υπάρχει. Τι να κάνετε και τι να μην κάνετε. Δεν συζητάμε ποτέ κάτι τέτοιο. Συζητάμε κάποιος να ερευνά και να είναι ειλικρινής και να έχει πλήρη επίγνωση του εαυτού του και της κατάστασης. Και να είναι ειλικρινής. Και να πεις κάτι, ωραία όλα αυτά που μου λες, αλλά δεν μπορούμε να έχουμε ένα παιδί. Αυτή τη στιγμή, διότι τα οικονομικά μας δεν είναι καλά, διότι ήδη το ένα παιδί και έχουμε και δύο σκυλιά ή ένα γατί, είναι ήδη τα πράγματα πάρα πολλά. Και πρέπει με εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά να είστε ειλικρινείς γιατί. Θέλετε να κάνετε παιδί. Είναι η πιο σοβαρή ερώτηση. Γιατί θέλετε να κάνετε παιδί. Και πόσο μάλλον ένα δεύτερο. Αφήστε τώρα για το παιδί σας να έχει έναν φίλο και αδελφό. Ωραίες αυτές τις ιδεολογίες. Εσείς οι ίδιοι πρέπει να απαντήσετε και μετά πρέπει να κάνετε πολύ σοβαρές συζητήσεις ως ζευγάρι. Αυτά.